Είμαι ο Φες και πετάω το φάκι λάντερ. Είσαι και φταίς και δεν πατάς το κολολάτερ. Είμαι η Σόνα και παίζω μουσική. Εγώ είμαι ο Τάρικ και είμαι αδερφή. Είμαι ο Blitzman και είμαι swag και τρώω πάντα μπαμ. Μη φοβάστε δεν χουφτώνω όταν κάνω το grab. Είμαι η Σοράκα με μπανάνες στο χέρι. Μου τις έκλεψε ο Wukong, να τις βάλει εκεί που ξέρει. Bitch. Με τις μεγάλες μπάλες. Θέλεις να μου πεις, έλα κλάσε μου τις μπάλες. Προσπαθείς να ξεφύγεις, θα μου κλάσεις τις μπάλες. Ό,τι και να κάνεις θα πάρεις τις μπάλες τις μεγάλες. Ναι, είμαι ο Μπραουν. Και αυτό. Να μην κάνε ούτε σβήσε μέσα, παρακαλώ. Είμαι ο Κάρτους ο κολόγερος πρεσά του Wii. Κάθομαι αφού πού στο face, προσεύχομαι και They see me rolling, they hating. Η μωρά μου είμαι γιόλο κι είναι όλα ok. Μπαίνω στο lane και ok. Τρέχω και στανάρω και ok. Τρέχω και τραβάω και ok. Όλα είναι. Ποια είμαι ο Ζακ, μια μίξα motherfucker. On the goes where he pleases. Put your hands up in the air. Party hard με μια πέτρα. Είμαι ο Malphite και την έχω 2 μέτρα. Την πέτρα νομίζω. Είμαι ο Λυσίν ο τυφλός και έχουν jungle σάκο. Του έκλεψα το πλούτο ρε το παρ. Εντάξει, μπορεί να μην το έκλεψα και το πάρον, αλλά άντε γαμίσου ρε αρχίδι. Είμαι ο Ρέγκα, περιμένω μες στα μπράσεις. Έχω 5 stacks και περιμένω να περάσεις. Είμαι η Εύελιν κι είμαι καλή στο κρεβάτι. Είμαι ο Fiddlesticks κι είμαι έτοιμος για πάρτι. Είμαι ο Αμούμου και ναι είμαι ήμο. Please what the baron, εγώ βάζω τον τίμο. Welcome to the League of Draven. Let's do this. Έχω γκόμενες λεφτά, φτιαγμένα μάξια κακούρκα, παίρνουν φωτιά. Είμαι ο Draven γατάκι, μαλλίτης με μουστάκι. Είμαι ο Κόκκι και οδηγάω αεροπλάνο. Είμαι ο Έζρα και με τον Τάρικ το κάνω. Είμαι η Vayne από το Matrix, ναι μοιάζω με την Trinity. Πήρα ένα Bloodthirster, Thandon Dancer και Infinity. Είμαι η Kate, boom, headshot motherfucker. Παρακαλώ την προσοχή σας. Παρακαλώ. Παρακαλώ μαζευτείτε πιο κοντά. Ναι, ευχαριστώ. Ευχαριστώ, ναι. Ωραία. Είμαι ο Ντάριους μαλάκες, χάτε όλοι το σκασμό. Είμαι ο βασιλιάς του LOL, εδώ στο solo top. Χαχα, γελάσω, spin to win. Είμαι ο Γκάρεν κακομύρι, the Masha for the win. Καλά, μη γαμάτε, κλάστε και λιγάκι. Το κάνω όλη μέρα και πίνω και ποτάκι. Ακάλη Καταρίνα, καμιά δεν είναι τέλεια. Εν έχω να πω, better νερφιρέλια. Όχι σοβαρά, μόνο αυτό έχω να πω. Άντε γεια.